Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 30 Απριλίου του 2024. Τελευταία μέρα του μηνός, αποχαιρετούμε τον Απρίλιο. Αύριο έχουμε Πρωτομαγιά. Πριν ξεκινήσουμε το πρώτο θέμα μας, που είναι επαιτειακό, θα ήθελα να κάνω να παρουσιάσω ορισμένες μικρές ειδήσεις. Εγκρίθηκε πλέον από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από τη Σέγγεν, η παράκαμψη της Σέγγεν για 5 ακόμα νησιά. Ενώ μέχρι τώρα είχαμε 5 νησιά στα οποία ίσχυε η βίζα που παίρνουν στα σύνορα για να έρθουν στην Ελλάδα και διαρκές 7 ημερών οι Τούρκοι υπήκοοι. Τώρα προστείνεται άλλα 5 νησιά. Είναι η Λέρος, η Λίμνος, η Κάλυμνος, η Σύμη και το Καστελόριζο. Επειδή υπάρχει το ζήτημα της γαλάζιας πατρίδας, δυστυχώς η Ελλάδα δεν μπόρεσε να το αντιμετωπίσει, και επειδή, όπως είπαμε χθες, σας έχω μεταφράσει όλο το πρόγραμμα το οποίο είναι σε διαβούλευση του Τουρκικού Υπουργείου Παιδείας. Δεν είναι μόνο η γαλάζια πατρίδα, έχει και θέμα βάζει και θέμα για την απόκρουση των κινήσεων που κάνει η Ελλάδα για την αναγνώριση της σποντιακής της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου από τους Τούρκους. Θα τα δούμε αυτά ίσως στην αυριανή μεθαυριανή εκπομπή. Υπάρχει λοιπόν και το θέμα της γαλάζιας πατρίδας και λέει μέσα ότι και ο χάρτης της γαλάζιας πατρίδας και ότι θα ενημερώνονται οι μαθητές. Μιλάμε για μαθητές εκατομμύρια, έτσι. Δηλαδή συνολικά οι μαθητές στην Τουρκία είναι περισσότεροι από τον πληθυσμό της Ελλάδας. Η Τουρκία θα φυτεύει στις ψυχές και στο νου των Τούρκων, τέλος πάντων αυτών που κατοικούν στην Τουρκία, την εντύπωση, την πεποίθηση μάλλον, ότι αυτό που βλέπουν στο χάρτη είναι η τουρκική πατρίδα, γαλάζια πατρίδα. Και μέσα εκεί βρίσκονται και τα 10 νησιά στα οποία τους λέμε, κοιτάξτε, εδώ δεν είναι κανονική Ευρώπη, είναι κάτι άλλο που μπορείτε να μπαίνετε πιο εύκολα. Δηλαδή, ασχέτως των θετικών από αυτήν την απόφαση, υπάρχουν θετικά για την οικονομία των νησιών, όλων των νησιών, αφήνουν πολλά λεφτά οι Τούρκοι, δεν μπορεί να μην συνυπολογίσουμε και τους απότερους σχεδιασμούς της Τουρκίας. Αυτό απλά το αναφέρω. Ανέφερα ότι θα ισχύσει πλέον η βίζα και για τα υπόλοιπα 5 νησιά. Επίσης είναι σε εξέλιξη η άσκηση Neptune Strike το 2024 στο Ιόνιο Πέλαγος. Θα επεκταθεί στη συνέχεια στην Αδριατική και στη Μεσόγειο. Συμμετέχουν 16 χώρες. Η Τουρκία συμμετέχει με το ελικοπτεροφόρο, αεροπλανοφόρο αυτό το Ανατολού, που τώρα τι να τους πεις, χρησιμοποιούν την ελληνική λέξη Ανατολή, αλλά λένε δεν είναι προτουρκική. Άλλαν τ' άλλον, μια φρεγάτα και μια κορβέτα νομίζω βρίσκονται εκεί. Συμμετέχει και η Ελλάδα, 16 χώρες του ΝΑΤΟ, ανάμεσα σε αυτές και η Σουηδία για πρώτη φορά. Είναι υπό παρακολούθηση φυσικά τα τουρκικά πλοία, αλλά τώρα τι συμμαχία είναι αυτή? Να έχει συμμαχία με κάποιον ο οποίος έχει σχέδια να σου καταλάβει όλα τα νησιά, σου έχει καταλάβει την Κύπρο, να σου καταλάβει και την Θράκη? Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Τι συμμαχία είναι αυτή? Αυτό τι σημαίνει? Ότι είμαστε στη σωστή πλευρά της ιστορίας με κάποιον που θέλει να μας κλείσει το σπίτι? Λοιπόν, προχωράμε. Είδα τον Γκί Φέρχοφσταθ. Αυτός είναι ο πρώην πρωθυπουργός του Βελγίου, πολιτικός φλαμανδός, ο οποίος είναι στο κόμμα των φιλελεύθερων δημοκρατών της Φλαμανδίας. Έκανε μια ανάρτηση σήμερα στο Twitter και τι λέει? Οι Ρώσοι κτύπησαν στην Οδυσσό, νομίζω τον πύργο του Χάρι Πότερ, ούτε ξέρω τι είναι αυτό. Έφτιαξαν, ούτε το Χάρι Πότερ ξέρω, ούτε τον πύργο. Τον κτύπησαν, λέει, και ο Βέρχοφστατ στοχοποιεί την Ισπανία και την Ελλάδα επειδή αρνούμαστε να δώσουμε τους Patriot στην Ουκρανία. Δηλαδή μιλάμε, δεν μπορεί, δεν έχουν τρελαθεί οι άνθρωποι, κάτι δεν κάνουμε εμείς σωστά.
Δεν ξέρω τι κάνει η Ισπανία. Τι δεν κάνει σωστά η Ισπανία. Κάτι δεν κάνουμε σωστά. Εάν το Βέρχοφστατ, αυτοί οι ευρωβουλευτές που έχουμε, και να μην πω τι κάνουν στις Βρυξέλλες, αν πήγαινε μια ομάδα διακομματική στο Βέρχοφστατ, στα 5 χρόνια που είναι εκεί, και του λέγανε, έλα εδώ ρε Μπάρμπα, κάτσε κάτω, πάρε και έναν ελληνικό καφέ, πάρε και τίποτα στραγάλια, δεν ξέρω τι θα τον ταΐζαν από εδώ από την Ελλάδα, έτσι, και έλα να δεις εδώ τι γίνεται. Βάλε κάτω ένα χάρτη, πες αυτός μας κάνει κάθε χρόνο αυτά, τόσες παραβιάσεις, ασκήσεις, έχει αποβατικό στόλο, όλα αυτά πες του τα. Τι πιστεύετε, ότι θα τολμούσε αυτός ο άνθρωπος, αν τον είχαμε ενημερώσει διακομματικά, επαναλαμβάνω, αυτόν και όλους τους Ευρωπαίους ηγέτες, στο γραφιάκι τους, με δωράκια, λουκούμια, ροζ, πράσινα, κίτρινα, αυτά που έχουμε στα αεροδρόμια και όλα αυτά, να τον κερνούσαμε τον άνθρωπο, του λέγαμε, εάν λοιπόν το κάναμε σε όλους τους ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε εθνικό επίπεδο και ευρωπαϊκό επίπεδο, εννοώ επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, τι πιστεύετε, θα υπήρχε έστω και ένας να μας πιέσει να δώσουμε όπλα και να αποδυναμώσουμε την εθνική μας άμυνα όταν τους εξηγήσαμε ότι εμείς απειλούμαστε από την Τουρκία? Όχι. Άρα δεν κάνουμε κάτι καλά εμείς. Τι να μας πει, τι ξέρει ο Βέρχοφστατ? Λαχανάκια Βρυξελών. Ωραία, τα ξέρει αυτά. Ξέρει τι σημαίνει στην Ελλάδα, του το είπαμε. Και τι να του πούμε όταν πηγαίνουμε και κάνουμε τα καλοπιάσματα με τον Ερντογάν? Να του πούμε και να τα λέγανε αυτά οι ευρωβουλευτές, μετά όταν βλέπει ότι εμείς πάνε έλα όλα αυτά και ΜΟΕ και τα λοιπά, σου λέει εντάξει ρε παιδιά, τελείωσε αυτό που μου λέγατε, αφού εσείς οι ίδιοι πηγαίνεστε και τα... Όταν λέμε εθνική στρατηγική, τι λέμε? 5ετίας, 10ετίας, 20ετίας, 30ετίας και 50ετίας. Και μέσα σε αυτά τα διαστήματα να χαράσσονται τα βήματα. Υπάρχει τέτοιο πράγμα? Υπάρχει τέτοιο πράγμα? Και αναιρούμε στην ουσία την υπόσταση του ελληνικού κράτους με τις κινήσεις που κάνουμε. Η κυρία Μενδώνη, υπουργός δικαιοσύνης, την κάλεσε ποιος υπουργός εμπορίου, δεν ξέρω ποιος, στην Τουρκία, στην Κωνσταντινούπολη, πήγε και βλέπω μια φωτογραφία, έχει τον υπουργό και έναν άλλον τον Τούρκο δίπλα, κεντραρισμένη αυτή το κεφάλι της κάτω από το Μουσταφά Κεμάλ. Σαν φωτοστέφανο, ο γενοκτόνος των Ελλήνων του Πόντου και της Μικράς Ασίας, σαν φωτοστέφανο πάνω από το κεφάλι της κυρίας Μενδώνη. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή, τώρα θέλει βαθύ ψάξιμο στο αρχείο. Θυμάμαι πάντως, πριν το 2011, είχαν επισκεφθεί 2 Τούρκοι υπουργοί, ο Υπουργός Γεωργίας και νομίζω και ο Υπουργός Εμπορίου, την Δαμασκό. Εκεί λοιπόν τους υποδέχθηκαν Γεωργίας και Εμπορίου. Τους υποδέχθηκαν οι Σύριοι και οι ομολογοί τους κάποια στιγμή πήγαν να φωτογραφηθούν. Και όταν τους είπαν ελάτε εδώ να φωτογραφηθούμε, όταν είδαν ότι πίσω τους ήταν η φωτογραφία του φιλοξενούντος, του Άσαντ, του πατρός, τότε είπαν εμείς δεν δεχόμαστε να φωτογραφηθούμε κάτω από έναν πολιτικό ο οποίος υποστηρίζει τους Κούρδους του ΠΚΚ τότε. Και δεν φωτογραφήθηκαν. Έγινε επεισόδιο τότε, είπαν δεν φωτογραφιζόμαστε. Ερωτώ, ο Τούρκος έχει πολιτική παιδεία, αλλά και, να σας πω και μια λέξη που μας την πασάρουν, εθνική ενσυναίσθηση, να μην φωτογραφηθεί με φόντο τον ηγέτη μιας χώρας που υποστήριζε τους Κούρδους όπως λένε, και η δικιά μας δεν έχει εθνική ενσυναίσθηση να μην φωτογραφηθεί κάτω από τον σφαγέα των Ελλήνων, των Ελλήνων του Πόντου της Μικράς Ασίας, αυτός που έδωσε εντολή και κάψαν τη Σμύρνη. Λοιπόν, δεν έχει ευαισθησία. Και γιατί κοιμούνται όρθιοι οι σύλλογοι, μικρασιατικοί και ποντιακοί? Τι είμαστε, μόνο για λόγια? Μόνο το σύλλογο του Ποντίων της ΚΟ είδα που έκανε σχετική ανακοίνωση. Και εν πάση περιπτώσει, συμμαζευτείτε εκεί στην κυβέρνηση. Συμμαζευτείτε εκεί στην κυβέρνηση. 19 Μαΐου θα έρθετε όλοι και θα μοστράρεστε στους συλλόγους, αν έρθετε, για να, εννοώ όταν θα κάνουμε
εκδηλώσεις μνήμης για τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Αυτό δεν είναι μία ιστορία που πηγαίνουμε, φωτογραφιζόμαστε και τελειώνουμε. Έχει και άλλα από πίσω της. Πρέπει να έχει πολιτικές πράξεις σε όλα τα επίπεδα, μία από τις οποίες είναι αρνούμε να φωτογραφηθώ πίσω από το σφαγείο των Ελλήνων του Πόντου. Κυρία Μενδώνη. Επίσης ένας φίλος έστειλε πριν από λίγο εδώ σε ένα σχόλιο στο χθεσινό μας βίντεο και λέει, από το Βέλγιο το έστειλε και λέει, τι γίνεται, λέει, παντού βλέπω διαφημίσεις που καλούν Βέλγους πολίτες να πάνε να αγοράσουν κτήματα, σπίτια στα κατεχόμενα. Να σας πω κάτι, είναι ένας άνθρωπος που κάθεται στο Βέλγιο. Έχουν πρόβλημα οι άνθρωποι γιατί εκεί βρέχει 300 τόσες μέρες του χρόνου. Το χρόνο, πάνω από 300 μέρες στις Βρυξέλλες. Παίρνει τη σύνταξη του άνθρωπος, λέει, θα πάω να νοικιάσω ένα διάρρη με τη γυναίκα μου, να κάτσω εκεί με το 1/3 κόστος ζωής και 1/5 κόστος αγοράς κατοικίας, να πάω να ζήσω εκεί τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής μου. Πού ξέρει αυτός τώρα τι θα πει κατοχή, τι δεν θα πει κατοχή, ενώ ένας απλός συνταξιούχος. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να αντιμετωπιστεί σε επίπεδο κρατικό, κυβερνητικό από την Κυπριακή Δημοκρατία και από την Ελληνική. Δηλαδή υπάρχουν οι αντιπροσωπείες διπλωματικές Ελλάδας και Κύπρου σε όλη την Ευρώπη. Παρακολουθήστε στο διαδίκτυο, στις τηλεοράσεις, γιατί αυτές γίνονται στοχοποιημένα. Από την Κύπρο δεν μπορεί να δεις, στη χώρα που είσαι τα δείχνουν. Από εκεί λοιπόν οι διπλωματικές αντιπροσωπείες θα παρακολουθήσουν ποιος έβγαλε τη διαφήμιση την τάδε ώρα. Στείλτε στα κανάλια, στις διαφημιστικές εταιρείες, στο γραφείο που διαφημίζει ότι θα προβούμε σε νομικές ενέργειες αν συνεχίσετε. Θα κοπούν ράμα. Κανένας δεν θέλει να μπλέξει. Ακούν δικηγόρο και δικαστήριο οι ξένες εταιρείες και φεύγουν μακριά. Εάν πάρουμε μέτρα λοιπόν, δεν θα υπάρχει ούτε μία διαφήμιση που να διαφημίζει τις εγκληματικές ενέργειες της κλοπής των ελληνικών περιουσιών στα κατεχόμενα. Εντάξει. Πριν περάσουμε στο δεύτερο μέρος, στο δεύτερο θέμα της απόψινής μας εκπομπής, να υπενθυμίσω, πατάμε μου αρέσει για να βοηθήσουμε το κανάλι να προβάλλει να προβάλλεται από την Google. Κάνουμε και σχόλια κάποια, ό,τι μπορώ τα απαντάω, είπαμε, και αυτό παίζει ρόλο στον αλγόριθμο. Μπαίνοντας στα περισσότερα, δεξιά από την οθόνη κάτω στα περισσότερα, βλέπουμε τον χρονοδιάγραμμα της εκπομπής και από κάτω Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο. Υπάρχει ο σύνδεσμος, μπαίνουμε μέσα και όσοι θέλουμε εγγραφόμαστε σε αυτή την κίνηση πολιτών που δεν είναι κόμμα, όπως είπαμε. Αυτή είναι η διαφορά από τους άλλους που βρίσκονται στο προσκήνιο. Τα έχουμε πει αυτά, και όσοι θέλετε να βοηθήσετε με άλλο τρόπο το κανάλι, υπάρχουν άλλοι 2 τρόποι παρακάτω, τους βλέπετε και αναλόγως πράτετε. Λοιπόν, σαν σήμερα, με το παλιό ημερολόγιο, με το καινούριο, με το παλιό ή με το καινούριο, τώρα να σου πω την ίδια, έχω μπερδευτεί, αλλά δεν πειράζει. Άρχισε η δίκη του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη και του Πλαπούτα. Κολοκοτρώνη και Πλαπούτα, ναι. Στο Ναύπλιο υποτίθεται ότι κινιόντουσαν αυτοί οι 2 για να αποσταθεροποιήσουν την κατάσταση τότε. Δεν υπάρχει τραγικότερη ιστορία από αυτή πραγματικά, που δυστυχώς από τότε αυτή η τακτική και η πρακτική που ακολουθήθηκε εναντίον αυτού και του Πλαπούτα, αλλά κυρίως του Κολοκοτρώνη, ακολουθείται μέχρι σήμερα στην Ελλάδα με διαφορετικούς τρόπους. Λοιπόν, για να δούμε, από το 24/7 είναι το κείμενο. Ο Γιώργος του Μοριά και ο Δημήτρος Πλαπούτας οδηγούνται ενώπιον δικαστή στο Ναύπλιο με την κατηγορία της συνωμοσίας, παρακαλώ, κατά του βασιλιά Όθωνα. Ξεκίνησε, είπαμε, σαν σήμερα και διήρκησε μέχρι τέλη Μαΐου. Και έγινε στο τουρκικό τζαμί του Ναυπλίου, το σημερινό βουλευτικό. Σύμφωνα με το κατηγορητήριο, Κολοκοτρώνης και Πλαπούτας είχαν οργανώσει από κοινού την Άνοιξη και το καλοκαίρι του 1833 συνωμοσία που αποσκοπούσε να διαταράξει τη δημόσια ασφάλεια
να παρασύρει τους υπηκόους του βασιλιά σε ληστείες και σε εμφύλια διαμάχη και να ανατρέψει την καθεστική τάξη. Εισαγγελέας ορίστηκε ο Εδουάρδος Μάσον, ο εμπαθής εκείνος πολέμιος, όπως γράφει ο ιστορικός Μέντελσον, της ρωσικής μερίδος και του Κολοκοτρώνη, του ρωσικού κόμματος δηλαδή και του Κολοκοτρώνη, που υπερασπίστηκε με πάθος το φωνιά του Καποδίστρια Γεώργιο Μαυρομιχάλη και κατηγόρησε με άκαμπτο πείσμα τον Κολοκοτρώνη. Τώρα πάρτε εσείς ψήγματα. Εδουάρδος Μάσον, ο κατήγορος, υπερασπίστηκε με πάθος τον δολοφόνο του Καποδίστρια και επιδίωξε με πάθος να στείλει στον άλλο κόσμο τον Κολοκοτρώνη. Βγάλτε συμπεράσματα. Η τακτική του Μάσον στο στάδιο της προανάκρισης έδειξε ότι έλειπε από τη νομική και η φιλοσοφική του σκέψη η βαθύτερη έννοια της δικαιοσύνης. Προσπάθησε με διάφορα τεχνάσματα και κόλπα να κατασκευάσει ψευδομάρτυρες ή να διαστρέψει τις μαρτυρικές καταθέσεις. Όταν πήγε στο Ιτσκαλέ, όπου ήταν φυλακισμένος ο γέρος του Μοριά, για να ανακρίνει τον εγκάθυρκτο στρατηγό και τον πίεζε επί ώρες να ομολογήσει ότι είχε προπαρασκευάσει αποστασίαν εναντίον της κυβερνήσεως, ο Κολοκοτρώνης με πολύ πικρή θυμοσοφία τον αποστόμωσε, αναφέροντας την ιστορία του Λύκου και της Προβατίνας. Καλά, εδώ έγραψε. Ο οποίος Λύκος, για να δικαιολογηθεί ότι θα φάει την Προβατίνα, της είπε: «Μου θόλωσες το νερό της πηγής και δεν μπορώ να πιω, γι' αυτό θα σε φάω». Αλλά αντάλλον, έτσι. Ανάλογους δικολαβισμούς επικαλέστηκε ο Μάσον κατά τη διάρκεια της δίκης και κατά τη σύνταξη του κατηγορητηρίου, όπως θα δούμε παρακάτω. Από όλες τις δεινές κατηγορίες, καμία δεν αποδείχθηκε κατά τρόπο αδιαμφισβήτητο. Οι 44 μάρτυρες κατηγορίες που παρουσιάστηκαν, άλλοι ξεφτυλισμένοι αυτοί, δεν κατέθεσαν στοιχεία που να μην μπορούν να αμφισβητηθούν. Ήταν οι δοσύλλογοι της εποχής αυτή. Αντιστρόφως, οι 115 μάρτυρες υπεράσπισης που εξετάστηκαν διέψευσαν τα περισσότερα σημεία της κατηγορίας. Όταν μάλιστα ο γέρος ρωτήθηκε τι επάγγελμα έχεις και έδωσε την ιστορική απάντηση στρατιωτικός, κρατάω 49 χρόνους στο χέρι τον τουφέκι και πολεμώ για την πατρίδα, ρίγος και δέος κατέλαβε ακόμα και τους εχθρούς του στρατιλάτη. 20 μέρες παρέλασαν στο δικαστήριο οι μάρτυρες και ήσαν σαν να παρέλαβαν όλα τα κομματικά πάθη που είχαν ως τότε συγκλονίσει τη μαχόμενη Ελλάδα. Η εμφάνιση του Κολοκοτρώνη στο ειδόλιο συγκλώνησε το ακροατήριο. Στην ερώτηση του Προέδρου «Τι επάγγελμα κάνεις?», ο γέρος του Μοριά απάντησε, ολόκληρη η απάντησή του: «Στρατιωτικός, στρατιώτης ήμουνα. Κράταγα επί 49 χρόνια στο χέρι τον τουφέκι και πολεμούσα νύχτα μέρα για την πατρίδα. Πείνασα, δίψασα, δεν κοιμήθηκα μια ζωή. Είδα τους συγγενείς μου να πεθαίνουν, τα αδέρφια μου να τυραννιούνται και τα παιδιά μου να ξεψυχάνε μπροστά μου. Μα δεν δίλιασα. Πίστευα ότι ο Θεός είχε βάλει την υπογραφή του για τη ελευθεριά μας και πως δεν θα την έπαιρνε πίσω». Ακολούθησε η απολογία του Πλαπούτα, ο οποίος στο τέλος είπε: «Εμείς το έχουμε ψηλά και καθαρό το κούτελο και δεν μηχανευόμαστε βρωμοδουλές όπως οι αφεντιά εκείνων που μας κατηγορούν για αναρχικούς. Ό,τι έχουμε να πούμε το λέμε ντρέτα και σταράτα». Το λέει αυτό ειρωνικά υπονοώντας τον Επίτροπο. «Κύριοι δικαστές, είμαστε αθώοι. Άλλοι είναι οι εχθροί και οι προδότες της πατρίδας. Χώστινα». Η αγόρευση του Μάσον που κράτησε 5,5 ώρες, στην ουσία ήταν μια επανάληψη του κατηγορητηρίου και όσα είχαν υποστηρίξει οι μάρτυρες κατηγορίας. Ακολούθησαν οι αγορεύσεις των συνηγόρων υπεράσπισης του Βαλσαμάκη, που ήταν συνήγορος του Κολοκοτρώνη, και του Κλονάρη, που ήταν συνήγορος του Πλαπούτα. Πριν από την έναρξη της δίκης, ο Μάσον είχε καλέσει στο σπίτι του και τα 5 μέλη του δικαστηρίου και αφού τους παρουσίασε όλα τα στοιχεία, όλα τα στοιχεία που είχε συγκεντρώσει, τους ρώτησε αν τα έβρισκαν αρκετά για να καταδικάσουν τους 2 στρατηγούς. Ο Πολυζωίδης εξεγέρθηκε και απάντησε αρνητικά. Προσπάθησαν επίσης να εξαγοράσουν και τον Τερτσέτη,
ενώ η δίκη ήταν σε εξέλιξη. Ήταν ξεκάθαρο ότι εκτός από τον Τσερτσέτη και τον Πολυζωίδη, οι άλλοι 3 δικαστές ήδη είχαν πιστεί και ήταν αποφασισμένοι να καταδικάσουν σε θάνατο τους 2 στρατηγούς. Στην αίθουσα της διάσκεψης του δικαστηρίου διαδραματίστηκαν συγκλονιστικές σκηνές. Οι Πολυζωίδης και Τσερτσέτης με επιχειρήματα προσπαθούσαν να προκαταλάβουν τους 3 δικαστές που θα καταδίκαζαν. Επιφανής λόγιος ο Τερτσέτης επιχείρησε με μια δραματική ομιλία να συγκινήσει μάταια, αλλά τα δάκρυά του δεν επηρέασαν τους δικαστές που είχαν εξαγοραστεί. Ο Πολυζωίδης έδωσε επίσης την ιστάτη μάχη του. Θεωρώ την απόφασή σαν εντελώς άδικον. Δεν στηρίζεται εις τας δημοσίως διεξαχθήσεις αποδείξεις, αλλά επί ψευδεστάτης βάσεως. Είναι αντίθετος της κοινής γνώμης, κρίσεως και πεποιθήσεως και αποτελεί προσβολή και αυτού του ιερού ονόματος της αληθείας, είπε αγανακτισμένος. Οι 3 ξεφτυλισμένοι, ατάραχοι, τον καλούν να υπογράψει πρώτος την απόφαση και προσπαθούν τον Πολυζωίδη. Και προσπαθούν να πείσουν τον Τερτσέτη επίσης να υπογράψει και τον απειλούν ότι τυχόν άρνησής του αποτελεί τουλάχιστον πράξη τιμωρουμένη υπό του νόμου. Ο Τερτσέτης απαντά, ποτέ, όποια και αν είναι συνέπεια, δεν θα γίνω συνεργός δικαστικού εγκλήματος και εθνικού εγκλήματος, λέω εγώ. Αναλαμβάνει δράση ο Υπουργός Δικαιοσύνης Σχοινάς, άλλος ξεφτυλισμένος, όπου σε έντονο ύφος καλεί τον Πολυζωίδη να υπογράψει την απόφαση. Εκείνος αρνείται, μένει βιδωμένος στην καρέκλα του, ενώ ο Τερτσέτης κοιτάζει από το παράθυρο το πλήθος που συνοστίζεται στην πλατεία. Ο Υπουργός με παθιασμένη αυταρχικότητα φωνάζει, ο ξεφτυλισμένος. Και η υπομονή έχει τα όρια της. Κλητήρες, πιάστε τους και φέρτε τους στις έδρες. Να τους συλλάβουν και να τους φέρουν πάνω στην έδρα. Οι χωροφύλακες ορμούν, αρπάζουν τον πρόεδρο του δικαστηρίου. Εκείνος αμήνεται, κρατιέται από το τραπέζι, από τις καρέκλες, από τις πόρτες φωνάζοντας «Σεβαστείτε την ατομική μου ελευθερία». Οι χωροφύλακες παρουσία του Υπουργού τον βλαστημούν, τον χτυπούν, τον σμπρώχνουν, τους σκίζουν τα ρούχα και δια της βίας τον φέρουν στο κάθισμα της Προεδρίας. Τον Τσερτσέτη, πρόεδρος ο Πολυζωίδης, τον Τερτσέτη τον αρπάζουν 4 χωροφύλακες και τον φέρουν στην έδρα. Ο Τερτσέτης φωνάζει «Το σώμα μου μπορείτε να το κάνετε ό,τι θέλετε. Το στοχασμό μου όμως και τη συνείδησή μου δεν μπορείτε να την παραβιάσετε». Ο Υπουργός, ο ξεφτυλισμένος, διατάζει τον γραμματέα να διαβάσει την απόφαση, τον άλλον ξεφτυλισμένο. Επειδή ο Πολυζωίδης ως πρόεδρος δεν ήθελε να διαβάσει την απόφαση αφού δεν την είχε υπογράψει. Καθώς ανακοινώνεται η απόφαση, ο Πολυζωίδης γέρνει το κεφάλι και κλείνει τα μάτια με τα χέρια του. Σε αυτή τη στάση οδύνης και ντροπής για όσα γίνονταν θα μείνει ως το τέλος. Με τα χέρια του έκλεισε τα μάτια του και σαν να μην βλέπει και να μην ακούει τίποτα. Όσο διαρκούσε η ανάγνωση της απόφασης, ο Κολοκοτρώνης διατηρεί την ψυχραιμία του. Καλά, εδώ είπε απίστευτες κουβέντες ο άνθρωπος. Απίστευτες. Δείτε τι ευθυκρισία είχε, ας την ψυχραιμία, τι ευθυκρισία και τι αίσθηση δικαίου είχε αυτός ο άνθρωπος. Ακούστε. Όσο διαρκούσε η ανάγνωση της απόφασης, ο Κολοκοτρώνης διατηρεί την ψυχραιμία του, παίζοντας απλά τις χάντρες του κομπολογιού του. Έτσι. Τους λέει, τι ξεφτυλισμένοι είστε εσείς ρε. Έπαιζε, τους δούλευε στην ουσία. Ακούτε εδώ. Καταδικαστής εις θάνατον. Δεν δείχνει ιδιαίτερη συγκίνηση ούτε όταν ακούει την τρομερή φράση. Ο Δημήτριος Πλαπούτας και ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης καταδικάζονται εις θάνατον ως ένοχοι εσχάτες προδοσίας. Οι αρχιπροδόταροι τιμώρησαν ως προδότες τους ήρωες του έθνους. Αυτά γίνονται από τότε. Προσέξτε, αυτά γίνονται από τότε μέχρι σήμερα. Οι προδότες ηρωοποιούνται και οι ήρωες παρουσιάζονται ως προδότες. Προσέξτε το. Και εδώ δηλαδή η μεγάλη κουβέντα. Έκανε μόνο το σταυρό του και είπε «Κύριε ελέησον, μνήσθητή μου Κύριε όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου». Ύστερα
πήρε από την ταμπακέρα του μια πρέζα ταμπάκου, τον ρούφηξε και πρόσφερε σε όσους τον είχαν περιτριγυρίσει. Στους δικηγόρους του είπε με σταθερή φωνή, ακούστε εδώ λόγια, αντίκρισα τόσες φορές το θάνατο και δεν το φοβήθηκα. Ούτε τώρα τον φοβούμαι. Σε έναν οπαδό του που του φώναξε συγκινημένος, άδικα σε σκοτώνουν στρατηγέ μου, αποκρίθηκε με πικρή θυμοσοφία. Αυτή είναι η κουβέντα όλης της ιστορίας. Γι' αυτό λυπάσαι ρε, καλύτερα που με σκοτώνουν άδικα παρά δίκαια. Σου λέει, αν με σκοτώνουν δίκαια θα είχα προδώσει. Ακούστε τι ευθυκρισία σε αυτή την κρίσιμη στιγμή. Τον έστελναν στο ικρίωμα. Ο Πλαπούτας είχε αντίθετα ταραχτεί και δάκρυα έπεφταν από τα μάτια του. Συλλογιζόταν την ορφάνεια των παιδιών του, 7 κοριτσιών και ενός γιου ανήλικου. Ο Κολοκοτρώνης με συμπόνια τον κοίταξε και του είπε, εγώ δεν λυπάμαι για τον εαυτό μου, μα για αυτόν που έχει 7 κόρες. Καθώς ο Πλαπούτας βούρκωσε στα λόγια αυτά, ο γέρος τον αποπήρε. Πρε εσύ δεν τρέπεσαι, εσύ δεν φοβήθηκες τους Τούρκους και τώρα κλαις? Βέβαια, ποιους Τούρκους? Οι προδότες είναι οι πιο δύσκολοι, οι πιο επικίνδυνοι. Τους Τούρκους τους ξέρεις, στέκεις απέναντι και τους κοπανάς. Οι προδότες που το παίζουν και οι κυβερνήτες και δικαστές. Κουράγιο ξάδερφε, το όνειρό μας ήταν να ελευθερώσουμε την πατρίδα. Μην λυπάσαι το λοιπόν. Εμείς κάναμε το χρέος μας και αυτοί ας μας καταδικάσουν. Να σας πω κάτι. Στα σχολιά, όπως οι Τούρκοι οι ξεφτυλισμένοι βάζουν τη γαλάζια πατρίδα, στα σχολιά έπρεπε σε όλες τις τάξεις από την Τρίτη, Τετάρτη και μετά κάθε χρόνο να κάνουν τη δίκη του Κολοκοτρώνη. Για να συνειδητοποιήσουν τα Ελληνόπουλα, τα αγόρια και τα κορίτσια, να συνειδητοποιήσουν πώς πρέπει να χτίσουν το χαρακτήρα τους και πώς πρέπει να είναι το εθνικό τους συναίσθημα. Αυτά έπρεπε να τους δείχνουν. Τι να γίνουν και τι να μην γίνουν. Να γίνουν Κολοκοτρώνιδες και Πλαπούτες ή Μαντώ Μαυρογένους αντιστοίχως και όχι οι ξεφτυλισμένοι δικαστές που και οι μάρτυρες κατηγορίες, οι ψευδομάρτυρες που πήγαν να σκοτώσουν αυτούς τους ανθρώπους, αυτούς τους ήρωες. Ο Κολοκοτρώνης τελικά έλαβε χάρη μετά την ενηλικίωση του Όθανα το 1835. Οι συνθήκες διαβίωσης των στρατηγών στους 11 μήνες που έμεναν φυλακισμένοι στο Ιτς Καλέ, αλλά και τους άλλους 11 μήνες που έμεναν φυλακισμένοι στο Παλαμίδι, θα τέργαζαν μόνο σε κακούργους. Εκεί μάλιστα ο Κολοκοτρώνης αρρώστησε βαριά και χωρίς καμία περίθαλψη κινδύνευσε να χάσει τη ζωή του. Λοιπόν, τι να πω τώρα, για πέστε μου. Τι να πω. Και υπάρχει και μια ταινία, καλή ταινία. Μπράβο σε αυτούς που την έκαναν, δεν ξέρω ποιος τη χρηματοδότηση, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Πόσες φορές την έχετε δει στην τηλεόραση? Στην κρατική και στις ιδιωτικές, για πέστε μου. Μία την πενταετία, μια τη δεκαετία. Τα άλλα τα μην πω τη λέξη, κάθε μέρα μας φλωμώνουν. Μίλησα πριν από λίγο για στρατηγική. Για να μην τους αδικώ, μπορεί να έχουν στρατηγική. Ξέρετε ποια είναι η στρατηγική? Να δώσουμε τα 12 μίλια στους Τούρκους, δηλαδή να αποποιηθεί η Ελλάδα με τρόπο που να μην μπορεί να το αναιρέσει άλλη κυβέρνηση. Έτσι. Να αποποιηθεί του δικαιώματος επέκτασης των χωρικών υδάτων στα 12 μίλια. Αυτό είναι τώρα η τροφή που δίνουμε στο θηρίο για να το εξημερώσουμε. Κοιτάξτε εδώ το βιβλίο τι λέει. Ακούστε εδώ. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο. Η πολιτική κατευνασμού της Ελλάδας, η πολιτική της Ελλάδας, η κατευναστική πολιτική της Ελλάδας προς την Τουρκία κατά τις κρίσεις του 1976, του 1987 και του 1996. Είναι η διδακτορική διατριβή του Σταύρου, η οποία στηρίχτηκε σε μελέτη ντοκουμέντων και απορρίτων αμερικανικών, τουρκικών, τα πρακτικά της τουρκικής εθνοσυνέλευσης τα μετέφρασα εγώ, αλλά και ελληνικών και μαρτυρίες Ελλήνων διπλωματών που έπαιξαν ρόλο σε αυτές τις κρίσεις. Λοιπόν, εκεί έχει γίνει κάτι σαν Ευαγγέλιο η πολιτική του κατευνασμού και ο κατευνασμός σημαίνει υποχώρηση, τα ίσως στο θηρίο. Τώρα λοιπόν γιατί οι Τούρκοι έχουν σταματήσει να κάνουν
επειδή παρακολουθούμε και ξέρουμε ποιοι είναι οι εθνικοί τους στόχοι, από τη δεκαετία του 80 εθνικός στόχος της Τουρκίας είναι η αποτροπή της Ελλάδας να αποτρέψουν την Ελλάδα να επεκτείνει τα χωρικά της στα 12 μίλια. Διότι αν το είχαμε ή αν το κάνουμε αυτό, τότε περιορίζουμε την όποια δυνατότητα της Τουρκίας να αμφισβητήσει. Τελειώσαμε. Δεν υπάρχουν πλέον ελληνοτουρκικά προβλήματα, θα μείνει το Κυπριακό μόνο. Αντί λοιπόν να κάνουν αυτό οι δικοί μας, έχουν στρατηγική που είπα δεν έχουν. Έχουν στρατηγική. Στρατηγική συνεχών υποχωρήσεων υποτίθεται για να ξημερώσουν το θηρίο. Το θηρίο δεν εξημερώνεται. Μόλις κατοχυρώσουν αυτό, μετά θα ξεδιπλώσουν την επόμενη φάση της δικής τους στρατηγικής. Αυτό λοιπόν, και κάποιος λέει, άμα κάνουμε λέει 12 μίλια θα γίνει πόλεμος και θα μας κατηγορήσουν. Γιατί θα μας κατηγορήσουν? Ποιος θα κάνει τον πόλεμο? Ας σας πω κάτι. Τώρα εντάξει, δεν θέλω να πω, φιλοξενούνται στο κανάλι, δεν θέλω να προσβάλλω ανθρώπους, αλλά αν έχουμε χάσει την αίσθηση της απλής λογικής, 2 και 2 κάνουν 4, δεν μπορεί να κάνουν τίποτα άλλο. Τι σημαίνει αυτό? Η Ελλάδα κάνει χρήση ενός νόμιμου δικαιώματος. Επεκτείνει τα χωρικά ύδατα στα 12 μίλια. Η Τουρκία μας έχει πει ότι είναι κάζους μπέλι. Μας κηρύττει τον πόλεμο. Ποιος κηρύττει τον πόλεμο? Η Ελλάδα ή η Τουρκία? Για να μην τρελαθούμε στο τέλος, διότι ο ραγιαδισμός και το θέση που φορούν ορισμένοι έχει κατεβεί όχι στα αυτιά και στα μάτια. Δεν βλέπουν μπροστά τους. Συγγνώμη δηλαδή, γιατί να κατηγορήσουν εμάς ότι γίνεται πόλεμος με την Τουρκία όταν η Τουρκία θα μας κηρύξει τον πόλεμο για ένα νόμιμο δικαίωμα που θα κάνουμε εμείς? Λοιπόν, ακούστε εδώ. Έχουν τρελάνει τους Έλληνες. Τους έχουν αφαιρέσει τη δυνατότητα να σκέφτονται ακόμα και τις πιο απλές έννοιες. Ορίστε, ψάξτε, βρείτε στα σχόλια να δείτε ότι αυτό λέει ένας φίλος. Εν πάση περιπτώσει, γι' αυτό λοιπόν η Τουρκία έχει και άλλους στόχους. Είπαμε, εντάξει, τα F-16, θέλει τελωνιακή ένωση με την Ευρώπη γιατί θα λύσει πολλά προβλήματα. Δεκάδες δισεκατομμύρια θα μπαίνουν στα ταμεία της και η Ελλάδα, χωρίς να λυθεί το Κυπριακό, θα πάει να πει ναι για την τελωνιακή ένωση. Δεν ξέρω τι θα κάνει η Κύπρος. Άμα την αδειάσει η Ελλάδα, τι να κάνει? Μόνη της μπορεί να αντιστηθεί η Κύπρος? Είναι και άλλοι στόχοι της Τουρκίας. Ο κεντρικός εθνικός στόχος είναι αυτός όμως. Να υφαρπάξει από την Ελλάδα υπό την προϋπόθεση ότι θα υπογράψει συνυποσχετικό. Ποτέ δεν θα το συνυπογράψει. Ποτέ δεν θα το συνυπογράψει. Θα πάρει πρώτα αυτό και μετά θα μας εξαπατήσει όπως μας εξαπάτησε η Αλβανία. Εντάξει. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα. Τώρα λοιπόν που η Τουρκία είναι σε μια φάση κρίσης οι σχέσεις της Τουρκίας με τις ΗΠΑ, διότι ο Μπλίνκεν το Μάρτιο είχε δώσει στο Φιντάν το OK για τη συνάντηση της 9ης Μαΐου και τελικά ο Ερντογάν, σδριμωγμένος από τις ιδεολειψίες του αλλά και από τον Ερμπακάν που του πήρε 60 δήμους, αλλά τα ποσοστά που πήρε οδήγησαν στην απώλεια των 249 δήμων. Στους 756 δήμους έχασε 249 δήμους. Ναι, έχασε ο Ερντογάν, το 1 τρίτον. Όλους τους έχασε από τα ποσοστά που πήρε το ΑΚΕΠ. Όλους. Το νέο Ρεφάχ, του γιου του Ερμπακάν. Όλους. Σδριμωγμένος λοιπόν είναι υποχρεωμένος να ακολουθήσει την πολιτική που υπερασπίζεται ο γιος του Ερμπακάν στο Παλαιστινιακό. Γι' αυτό δεν πήγε στην Αμερική. Ακύρωσε ο Ερντογάν την επίσκεψη για τους εξής λόγους. Τα F-16 σου λέει τα πήρα. Από εκεί και μετά ζήτησε στις διαπραγματεύσεις που γινότανε, κατάλαβε ότι δεν θα πάρει υπόσχεση για τους Κούρδους. Ότι στήριξη για να εισβάλλει στη Συρία. Δεν θα πάρει στήριξη για να εισβάλλει στο Βόρειο Ιράκ. Πάλι εναντίον των Κούρδων. Σου λέει F-16 πήρα. Να πάω. Με τι θα γυρίσω πίσω για να προπαγανδίσω? Τίποτα. Και θα έχω και τον Ερμπακάν να μου λέει πήγες με αυτούς οι οποίοι δίνουν όπλα στο Ισραήλ και σκοτώνουν, κάνουν γενοκτονία στη Γάζα, που το λες και εσύ, αλλά άλλα λες και άλλα κάνεις. Αυτά θα του έλεγε ο Ερμπακάν, ο οποίος συμμετών σήμερα κατήγγειλε ότι ασκούνται πιέσεις στους δημάρχους που εξέλεξε να περάσουν στο ΑΚΕΠ. Λοιπόν, άρα
πήγε σε αυτούς που στέλνουν όπλα, πήρε σε αυτούς που έστειλαν 25-26 δις πόσα έστειλαν στο Ισραήλ για να σκοτώνουν τους Παλαιστίνιους στη Γάζα, πήγε σε αυτούς που έβαλαν βέτο για να μην πάει το θέμα της αναγνώρισης του Παλαιστινιακού κράτους στον ΟΗΕ, θα γυρνούσε πίσω λοιπόν και θα έτρωγε μαστίγωμα. Και γι' αυτό δεν πήγε. Αυτή λοιπόν η αρνητική εξέλιξη στις σχέσεις της Τουρκίας με τις ΗΠΑ, τώρα διαβάζω, ακούω, μου λένε ότι προβληματίζει το ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Δηλαδή φτάσαμε στο σημείο, να πω και άλλη μια λέξη του σειρμού, να ετεροκαθορίζουμε και την ελληνική εξωτερική πολιτική. Λέει φυσικά θα πάει ο κύριος Μητσοτάκης, αλλά εάν ενταθούν οι σχέσεις της Τουρκίας με την Αμερική, τότε μπορεί η Τουρκία να μας αφήσει και να ξαναρχίσει τις εντάσεις, που δεν θα το κάνει. Τα 12 μίλια είναι μείζον εθνικός στόχος της Τουρκίας. Λοιπόν, έτσι για τους προβληματισμούς ήθελα να σας πω που υπάρχουν στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Απλά θα πάει 13 Μαΐου Έλληνας Πρωθυπουργός, 6 μέρες πριν από την ημέρα στην οποία τιμούμε τους νεκρούς, ημέρα μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Α δούμε. Φυσικά υπάρχει ένα άλλο θέμα εδώ. Τώρα, πώς το παίζουμε φίλοι με τους Ισραηλινούς όταν ο Ερντογάν τους λέει γενοκτόνους και όλα αυτά? Αυτό δεν επηρεάζει την ελληνική εξωτερική πολιτική με τον τρόπο που τη χαράσουν αυτοί, του ετεροκαθορισμού και τις ανοησίες περί σωστής πλευράς της ιστορίας, που είναι ένα αφήγημα για μικρά παιδιά, δεν είναι πολιτική αυτή. Αυτή είναι η πολιτική της καταστροφής της χώρας, η σωστή πλευρά της ιστορίας, αυτές οι ανοησίες που ακούμε. Εν πάση περιπτώσει, εντάξει, είπαμε ότι όταν ο οποιοσδήποτε ένας πρωθυπουργός βγαίνει από τη χώρα, είμαστε με την Ελλάδα, μακάρι να πετύχει, τι να πετύχει τώρα με τους Τούρκους να πετύχει, μακάρι να μην έχουμε καμία εθνική καταστροφή. Σε αυτό φτάσαμε να ευχόμαστε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Άλλη περίεργη κατάσταση εδώ. Αυτό μας έλειπε τώρα. Η ρωσική δημοσιογραφική ομάδα του Insider και η βρετανική Telegraph αναδεικνύουν ένα ζήτημα. 2 Ρώσοι πολίτες είχαν αγοράσει πριν από 10 τόσα χρόνια μια βίλα στην Χαλκιδική, την οποία την νοίκιαζαν, αλλά και εκεί είχαν φιλοξενήσει η GRU, είναι η στρατιωτική υπηρεσία πληροφοριών της Ρωσίας, απευθείας υπάγεται στον Πούτιν και είναι αυτή που κάνει επιχειρήσεις στο εξωτερικό. Και όταν λέμε επιχειρήσεις εννοούμε και τέτοια, έτσι, όχι συλλογής πληροφοριών, εκεί έχει άγρια πράγματα. Λοιπόν, υπάρχει μια μονάδα της ΓΕΡΟΥ που λέγεται μονάδα 29155 και αυτή η μονάδα, της οποίας διοικητής είναι ο στρατηγός Άντρι Αβεργιάνοφ, είχε εμπλακεί στην ανατείναξη το 2014 αποθηκών πυρομαχικών στην Τσεχία και είχε και 2 νεκρούς νομίζω. Γιατί τότε η Τσεχία, επειδή από τότε άρχισαν να προμηθεύουν την Ουκρανία με πολεμικό υλικό, για να μην πάει το πολεμικό υλικό στην Ουκρανία, από ό,τι λέει το δημοσίευμα τώρα, εν πάση περιπτώσει λέει ότι κάποια άτομα που εμπλέκονται, αλλά και οι ίδιοι που είχαν νοικιάσει και κάποιους άλλους που εμπλέκονται, τους είχαν φιλοξενήσει στη βίλα αυτή που είχα αγοράσει στη Χαλκιδική, και μετά αυτοί ήταν και πολίτες της Τσεχίας, ρωσικής καταγωγής, μπλεγμένη κατάσταση. Εν πάση περιπτώσει, ένας ζευγάρι ήταν αυτοί αντρόγυνο, ο ένας πέθανε, αλλά η γυναίκα ζητείται η έκδοση, είναι στην Ελλάδα από ό,τι κατάλαβα, ζητείται η έκδοση από τις ελληνικές αρχές της γυναίκας αυτή στην Τσεχία για να δικαστεί. Εν πάση περιπτώσει, είναι μια υπόθεση κατασκοπίας που εμπλέκεται η Ελλάδα. Η Ελλάδα εύχομαι να κάνει το δίκαιο, το σωστό και το εθνικά επωφελές σε αυτήν την υπόθεση. Πάμε να δούμε τώρα άλλη στεναχώρια. Άλλη στεναχώρια. Το ζήτημα είναι η εκμετάλλευση των ενεργειακών πόρων της Ελλάδας.
υπάρχουν κοιτάσματα, έχουν εντοπιστεί και υπάρχουν παράγοντες, δεν ξέρω αν κρύβεται κάποιος από πίσω τους, ούτε αφήνω κανένα υπονοούμενο, έτσι. Αλλά ξέρω ότι υπάρχουν συμφέροντα και δεν είναι μόνο οι Ρώσοι και άλλα συμφέροντα. Αυτοί που θέλουν ανεμογεννήτριες, αυτοί που σου λέει γιατί να γίνει η Ελλάδα, αυτοί που μισούν την Ελλάδα, που δεν θέλουν η Ελλάδα να σηκωθεί όρθια, να αποπληρώσει το χρέος, να μας έχουν απικία χρέους και δεν, επαναλαμβάνω, κανένα υπονοούμενο δεν αφήνω. Και σε καμία περίπτωση δεν θα ήθελα να το κάνω αυτό. Αλλά εν πάση περιπτώσει ότι υπάρχουν τέτοιοι, το ξέρω. Και υπάρχουν και Έλληνες πολίτες οι οποίοι συνεχώς κάνουν δικαστικές προσφυγές και καθιστούν αδύνατη την οποιαδήποτε εκμετάλλευση αυτών των ενεργειακών πόρων που υπάρχουν είτε στο υπέδαφος είτε υποθαλάσσια. Λοιπόν, προσέξτε εδώ τώρα. Πρέπει να το διαβάσουμε όλο αυτό. Δεν γίνεται, είναι πραγματικά τρομερό, είναι από τον οικονομικό ταχυδρόμο. Το Νοέμβριο του 2023, η Διεύθυνση Περιβαλλοντικής Αδειοδότησης του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας ενέκρινε με απόφασή της τους περιβαλλοντικούς όρους για την πρώτη μετά από δεκαετίες ερευνητική γεώτρηση υδρογοναθράκων στην Ελλάδα. Νοέμβριο 2023. Ουσιαστικά μετά από 9 ολόκληρα χρόνια από τότε που παραχωρήθηκε το μπλοκ Ιωάννινα, άνοιξε ο δρόμος για την πρώτη γεώτρηση. 9 χρόνια κατά τα οποία οι επενδυτές της Repsol, ισπανική εταιρεία η οποία αποχώρησε, σου λέει πού να κάτσω στην Ελλάδα. Χάνουν λεφτά όσο είναι εδώ. Και η Energean ήρθαν μαζί, το είχαν κερδίσει αυτό το διαγωνισμό, ήρθαν αντιμέτωποι επί 9 χρόνια με δικαστικές προσφυγές κατά των σεισμικών ερευνών, αλλά και με μπόλικη γραφειοκρατία καθώς και με κυβερνητικές παλινοδίες ως προς τη στήριξη ημί των ερευνών για υδρογονάνθρακες. Μπλοκάρανε για να μπούμε πιο βαθιά στα μνημόνια, για να μας κάνει ό,τι θέλει ο Βέρχοφστατ και ο Σόλτς. Η περιοχή έχει μισθωθεί από την ελληνικών συμφερόντων εταιρεία Energean, η οποία δραστηριοποιείται στον Πρίνο και στα κοιτάσματα του Ισραήλ, τα υπεράκτια. Βάσει του χρονοδιάγραμματος της Energean, επρόκειτο να ξεκινήσει τις διαδικασίες προετοιμασίας γεώτρησης, για την οποία έχουν ταχθεί υπέρ όλοι οι τοπικοί φορείς, η περιφέρεια και όλες οι κρατικές υπηρεσίες, όλοι υπέρ. Και πράγματι ξεκίνησε την αναζήτηση λιμανιού, γεωτρύπανο, την αδειοδοτική διαδικασία για το εργοτάξιο κτλ. Να ξεκινήσει. Φεβρουάριο του 2024, πριν 2 μήνες, ομάδα κατοίκων και άλλων συλλογικών φορέων προσέφηκαν στο Συμβούλιο της Επικρατείας κατά της απόφασης του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας, η οποία ερίστον εμπαρόδου η γνωμοδότηση εγκρίθηκε πανψηφή, έτσι, από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Το Συμβούλιο της Επικρατείας αποφάσισε να εκδικάσει την υπόθεση τον Οκτώβριο του 2024. Εν τω μεταξύ η εταιρεία πληρώνει εκεί. Κάθε μήνα έχει απλώς τον τραχανά. 8 μήνες μετά την προσφυγή και μια επένδυση της τάξης των 35 με 40 εκατομμυρίων ευρώ μόνο στη φάση της πρώτης γεώτρησης βρίσκεται στον αέρα. Σκέψου μετά τι άλλα θα λένε. Ο χρόνος λοιπόν της εκδίκασης λειτουργεί αποτρεπτικά. Να σας πω κάτι. Εντάξει τώρα, δεν ξέρω με τι γίνεται στη δικαιοσύνη. Δεν υπάρχει για λόγους εθνικού συμφέροντος σήμερα η προσφυγή σε 2 μέρες να βγει η απόφαση. Δηλαδή τι κάνουν στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Στις τέτοιες υποθέσεις που κρίνεται το αν η Ελλάδα είναι ανεξάρτητη ή θα είναι υποδουλωμένη με τα δάνεια και το χρέος. Δεν μπορούν αυτοί οι άνθρωποι σε 2 μέρες να βγάλουν απόφαση. Τι στο διάλογο δηλαδή θα δούνε, μπορείτε να μου πείτε. Τι, πώς, τι. Μετά μας φταίνει. Πάμε τώρα στην Κρήτη. Ίδια προβλήματα είχε και η Total. Ένα υψηλόβαθμο στέλεχος της Total, Έλληνας, μου έλεγε πριν από χρόνια ότι έχει πολλά σχέδια η γαλλική η Total για την περιοχή. Θα κάνει την Ελλάδα βάση και για τα σχέδια που έχει για την Κρήτη και για την Κύπρο. Αν δουλεύουν 200 άτομα, εκατομμύρια. Η Total σηκώθηκε και έφυγε. Σου λέει εγώ με τους παλαβούς θα τα βάλω. Εδώ δεν είναι χώρα. Αυτό είναι κανονικό τρελοκομείο. Πολιτικό και δικαστικό κατεστημένο, αλλά και τα μέλη της κοινωνίας που δεν ξέρω αν αυτά που είπα, έτσι. Προσέξτε το τώρα. Το άλλο κόλπο.
Τον Απρίλιο του 2022 έφυγε η Total και ήρθε έχουμε δύο τεμάχια, θαλασσοτεμάχια, δυτικά και νοτιοδυτικά της Κρήτης, και ήρθε η ExxonMobil που είναι μία από τις μεγαλύτερες, αν όχι η μεγαλύτερη ενεργειακή μαζί με τη Chevron του κόσμου. Λοιπόν, η ExxonMobil πήρε πάνω της τις γεωτρήσεις δυτικά της Κρήτης και νοτιοδυτικά της Κρήτης, αναλαμβάνοντας ρόλο διαχειριστή, operator, με εταίρο τη Hellenic Energy, κρατική εταιρεία. Οι δύο εταιρείες βρίσκονται στο στάδιο λήψης επενδυτικής απόφασης για να κάνουν την πρώτη ερευνητική γεώτρηση που θα γίνει από 12 έως 18 μήνες. Μιλάμε για 150 εκατομμύρια είναι αυτή. Λοιπόν, πηγές αναφέρουν στον Οικονομικό Ταχυδρόμο ότι υπάρχει προβληματισμός στην κοινοπραξία για το ενδεχόμενο δικαστικής προσφυγής όταν και εφόσον προχωρήσουν στην απόφαση. Δηλαδή, σου λέει, αν πάρουμε την απόφαση, όπως έγινε στα Γιάννενα, πήραν την απόφαση για γεώτρηση και έκαναν προσφυγή. Άμα κάνουν και εκεί προσφυγή, στον αέρα τόσα εκατομμύρια. Την άνοιξη του 2022, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, λίγο μετά τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία και την ενεργειακή κρίση, ως τότε και αυτό σφυρούσε άλλο βιολί. Άλλο βιολί των συμφερόντων των ξένων για τις ανεμογεννήτριες. Αλλά τότε που είπαν να κόψουν τα ρωσικά, σου λέει, πήρε την εντολή απ' έξω, άντε βγάλτε τα. Λοιπόν, τότε ανακοίνωσε η κυβερνητική απόφαση μόνο το 2022. Τότε τι κάνανε? Μπιμπιλικά έπαιζαν. Λοιπόν, ανακοίνωσε την κυβερνητική απόφαση για την επίσπευση του ερευνητικού προγράμματος στα θαλάσσια τεμάχια της Κρήτης και του Ιωνίου Πελάγους, καθώς και του χερσαίου στα Γιάννενα. Πήρε απόφαση κυβερνητική. Τρέχα. Η Ελληνική Διαχειριστική Εταιρεία Υδρογοναθράκων και Ενεργειακών Πόρων, ΕΔΕΙΕΠ, έτρεξε σε συνεργασία με τις πετρελαϊκές ταχύτατα τις σεισμικές έρευνες. Όμως η νέα δικαστική προσφυγή στα Γιάννενα προβληματίζει και κυρίως προβληματίζει ο χρόνος της έκδοσης αποφάσεων, αλλά και η διάρκεια υπομονής των επενδυτών. Σου λέει, ως πότε, τι περιμένουμε εδώ, το τρελοκομείο σας? Πάνε αλλού. Υπόψη είναι ότι ανώτατο στέλεχος της ΕΔΕΙΕΠ μου είπε, κάποια στιγμή τον είδα σε ένα κανάλι, δεν υπάρχουν αυστηρότεροι περιβαλλοντικοί όροι στον κόσμο που βάλαμε για τα μπλοκ στην Κρήτη. Δεν υπάρχουν, λέει. Στο λέω εγώ. Οι αυστηρότεροι στον κόσμο. Δείτε παρακάτω τρέλα. Κανονική τρέλα όμως. Πριν 10 μέρες η κυβέρνηση ανακοίνωσε τη δημιουργία θαλάσσιου πάρκου, το οποίο θέτει σε κίνδυνο το τεμάχιο 10 στον Κυπρεσιακό κόλπο. Η ίδια δηλαδή με απόφαση 2 χρόνια μετά ακυρώνει την προηγούμενη απόφαση. Γιατί ήρθαν τα συμφέροντα με τις ανεμογεννήτριες και εδώ. Προσέξτε εδώ. Οι πετρελαϊκές που έλαβαν σοβαρά υπόψη τις ανακοινώσεις του Πρωθυπουργού του 2022 έρχονται αντιμέτωπες με νέα δεδομένα. Αυτό τουλάχιστον υποστηρίζουν στον Οικονομικό Ταχυδρόμο πηγές από το σχετικό χώρο. Και το πλέον ανησυχητικό είναι ότι βλέπουν την πρόκληση νέων εμποδίων και νέων αντιδράσεων. Ακούστε εδώ τώρα, στις 29 Απριλίου, χθες, η Πανελλαδική Συνέλευση για την Προστασία της Ελληνικής Τάφρου, με ανακοίνωσή της, προανήγγειλε ουσιαστικά το μπλοκάρισμα των ερευνών για υδρογονάνθρακες σε Κρήτη και Ιόνιο Πέλαγος. Μέσα στη δίθεν προστατευόμενη θαλάσσια περιοχή που προβλέπεται στο Ιόνιο, υπάρχει το λεγόμενο μπλοκ 10 στον Κυπρεσιακό κόλπο, ήδη παραχωρημένο σε πετρελαϊκές εταιρείες για έρευνα και εξόρυξη υδρογοναθράκων, αναφέρει ανακοίνωση και συνεχίζει. Και πώς νοείται προστασία θαλασσίου περιβάλλοντος όταν στη διπλανή από την εξαγγελθήσα προστατευόμενη περιοχή του Ιωνίου, στο μπλοκ νοτιοδυτικά της Κρήτης, βάζουν και εκεί το χέρι τους. Μέχρι προχθές εξαπολύονταν οι ηχητικές βόμβες των τρισδιάστατων σεισμικών ερευνών που διώχνουν και θανατώνουν τα θαλάσσια θηλαστικά, ενώ εάν προχωρήσουν σε δοκιμαστικές ή παραγωγικές γεωτρήσεις, αύριο θα γετνιάζει με μια βιομηχανική θαλάσσια ζώνη γεμάτη πλατφόρμες εξόρυξης, αγωγούς μεταφοράς, πλοία εφοδιασμού και πλοιάρια απορρίπανσης που θα προσπαθούν να μαζέψουν τις αναμενόμενες διαρροές πετρελαιοειδών. Γιατί δεν δείχνουν την ίδια ευαισθησία για τον Πρίνο που δουλεύει από το 1973? Και τι έχουμε εκεί προβλήματα, όλα αυτά που λένε υπάρχουν εκεί. Εδώ λοιπόν κάτι παίζει εδώ πέρα. Κάτι παίζει εδώ, αλλά πού να λειτουργήσει το κράτος το κομματικοποιημένο, να ψάξει τι κρύβεται από εκεί από πίσω. Και η ίδια η δικαιοσύνη.
να παίρνει ταχύτατες αποφάσεις και να μπαίνει ο κάθε κατεργάρης στον μπάνκο του. Όχι να παίζουν παιχνίδια δικαστική, πολιτική και οικολόγοι στις πλάτες της Ελλάδας. Και προαναγγέλει επανελλήνια συνέλευση για την προστασία της ελληνικής τάφρου. Κινητοποιήσεις κάθε μορφής. Θα πιέσουμε προς πάσα κατεύθυνση για να γίνει το αυτονόητο και ολόκληρη η ελληνική τάφρος να μπει σε καθεστώς απολύτου προστασίας, χωρίς ηχητικές βόμβες, τρυπάνι και πλατφόρμες εξόρυξης, χωρίς σόναρ και στρατιωτικές ασκήσεις. Δεν θέλω και στρατιωτικές ασκήσεις. Όταν έρχονται οι Τούρκοι, τι θα κάνετε? Όταν έρχονται οι Τούρκοι να κάνουν ασκήσεις, τι θα κάνετε? Θα προσφεύγετε στο τουρκικό Συμβούλιο της Επικρατείας? Αποστατικοποιήθηκε το Αιγαίο, όπως θέλει η Τουρκία. Έλα, παίξτε και το παιχνίδι της Άγκυρας. Χωρίς την ανεξέλεγκτη κυκλοφορία πλοίων. Ξέρετε πόσα δεξαμενόπλια περνούν από το Μεσόγειο και από πριν τον Χούτι, τους Χούτι, και από τα στενά από το Αιγαίο κάθε μέρα? Γιατί δεν μιλάνε για αυτά? Λοιπόν, άρα μετά από αυτά ξέρετε τι λένε? Επειδή σκεφτόταν να έρθει και η Σευρών, τώρα σου λέει τι να πάνε να κάνουν? Να πάνε να μπλέξουν εκείνο το τρελοκομείο? Και εσύ Ελλάδα χειροπόδαρα δεμένη στους δανειστές και να σου λένε κλείνατε από δεξιά, κλείνατε από αριστερά, ένα βήμα εμπρός, ένα βήμα πίσω. Αυτό έτσι μας έχουν. Να περάσουμε τώρα στο Ισραήλ. Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης, είδα και φωτογραφικό υλικό, δείχνουν ότι ήδη μονάδες, μηχανοκίνητες μονάδες και μονάδες τεθωρακισμένων και σχηματισμοί συγκεντρώνονται γύρω από τη Ράφα και προετοιμάζονται για την επιχείρηση εισβολής εναντίον της Ράφας. Για όσους είναι καινούργοι και δεν το ξέρουν, στη Ράφα είχαν προηγηθεί οι προηγούμενες 3 φάσεις επιχειρήσεων του Ισραηλινού στρατού. Στην πόλη της Γάζας, στην κεντρική Γάζα και στη Χαν Γιουνίς, και όπου πήγαιναν κατέστρεφαν την πόλη και τις υποδομές, έφευγε ο κόσμος, όσοι δεν σκοτώνονταν, πήγαιναν στην επόμενη. Όταν πήγαιναν στην επόμενη, έφευγαν από την επόμενη στην επόμενη, πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τελικά 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι έχουν συγκεντρωθεί στη Ράφα, που είναι η τελευταία σχετικά ασφαλής περιοχή, γιατί και εκεί πέφτουν βόμβες, αλλά δεν έχει εισβάλει ο στρατός. Εκεί λοιπόν το Ισραήλ διατείνεται ότι υπάρχουν 4 άθικτα τάγματα της Χαμάς και λέει ότι αν δεν μπούμε εκεί να καταστρέψουμε αυτά τα τάγματα, τότε είναι σαν να μην κάναμε πόλεμο. Δεν μπορούμε να πούμε ότι νικήσαμε. Εν πάση περιπτώσει υπάρχουν σοβαρές αντιδράσεις από όλο τον κόσμο, αλλά φαίνεται ότι οι ΗΠΑ έχουν ανάψει πράσινο φως για μια στρατιωτική επιχείρηση περιορισμένης κλίμακας. Έτσι, και θα δείτε παρακάτω. Πάντως, επειδή είναι σντριμωγμένος ο Νετανιάχου, θα δείτε παρακάτω, κάποιοι Ισραηλοί λένε ότι ήδη έχουν εκδοθεί τα εντάρματα σύλληψης εναντίον Νετανιάχου, Γιαΐρ Λαπίν και του Χέρτσι Χαλέβη, του αρχηγού, δηλαδή του Υπουργού Άμυνας και του αρχηγού Γεθά, του Ισραηλινού. Επειδή είναι σντριμωγμένος και στο εσωτερικό και σε διεθνές επίπεδο, έκανε μια αντιπρόταση στη Χαμάς για να ανταλλαγή εχμαλώτων και 40 μέρες νομίζω εκεχηρία. Και περιμένουν σήμερα, αύριο, από τη Χαμάς απάντηση. Και τι είπε? Επειδή ενώ σντριμώχνεται από όλους να μην κάνει την επιχείρηση και να απελευθερωθούν οι όμοιροι, την ίδια στιγμή σντριμώχνεται και από το εσωτερικό της κυβέρνησης, που του λένε 2 υπουργοί του ότι αν κάνει συμφωνία με τη Χαμάς φεύγουμε και πέφτει η κυβέρνησή σου. Αυτός λέμε στην Ελλάδα, το λέμε μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Και προφανώς πιεζόμενος από τον Σμότριχ και από τον Μπεν Γκβίρ, αυτοί είναι οι 2 υπουργοί που τον εκβιάζουν, είπε είτε κάνουμε συμφωνία με τη Χαμάς είτε όχι, η επιχείρηση στη Ράφα θα γίνει. Για να δούμε τώρα. Τα Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης, επικαλούμενα Ισραηλινές πηγές ασφάλειας, αναφέρουν ότι αν δεν υπάρξει πρόοδος στις διαπραγματεύσεις για την απελευθέρωση των ομήρων εντός 48 έως 72 ώρων, έδωσαν δηλαδή τελεσίγραφο στη Χαμάς, ο στρατός θα λάβει εντολή να εξαπολύσει επίθεση στη Ράφα, προσθέτοντας ότι δεν θα επιτρέψουν στη Χαμάς να κολυσιοργεί και να χάνεται άλλος χρόνος. Ο Ισραηλινός στρατός συγκεντρώνει τεθωρακισμένες μονάδες γύρω από τη Ράφα. Συνεδριάσεις επιχειρησιακού χαρακτήρα για την επίθεση στη Ράφα πραγματοποιούνται από κοινού, προσέξτε, από τον Ισραηλινό στρατό
και από το Πεντάγωνο το αμερικανικό, που σημαίνει ότι έδωσαν πράσινο φως για περιορισμένης κλίμακος. Και γίνονται συναντήσεις και με αξιωματικούς Αμερικανούς για το πώς και θα γίνει η επιχείρηση. Νετανιάχου. Οποιαδήποτε απόφαση του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου δεν θα επηρεάσει τις ενέργειές μας. Πολιτική πηγή μίλησε στο Ισραηλινό τηλεοπτικό κανάλι 14. Προφανώς πάρθηκε απόφαση στη Χάγη να εκδοθεί ένταλμα σύλληψης των ηγετών του Ισραηλινού Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, τους τρεις που είπαμε. Γεντιόθ Αχρονόθ, Ισραηλινή εφημερίδα, αναφερόμενη σε δηλώσεις Αμερικανών αξιωματούχων. Η εξομάλυνση με τη Σαουδική Αραβία μπορεί να είναι ο μόνος τρόπος για να ξεφύγει ο Νετανιάχου από το αδιέξοδο και την κρίση που αντιμετωπίζει τώρα. Ηγέτης της Ισραηλινής αντιπολίτευσης Γιαΐρ Λαπίντ. Οι τιμές αυξάνονται και η μεσαία τάξη στο Ισραήλ καταρρέει. Αν δεν φύγει η κυβέρνηση Νετανιάχου, που μας κοστίζει ακριβά, οι τιμές θα συνεχίσουν να ανεβαίνουν. Πρώην επικεφαλής του κλάδου στρατιωτικών πληροφοριών του Ισραηλινού στρατού. Σύμφωνα με τη Χαμάς, τα πράγματα πάνε όπως συνήθως χάρη σε αυτήν την κυβέρνηση στο Ισραήλ. Η Χαμάς κάθεται και απολαμβάνει τις εσωτερικές εντάσεις και τις εντάσεις μεταξύ μας και της Αμερικής. Λέει δηλαδή ότι στην ουσία η Χαμάς απολαμβάνει τις επιτυχίες της. Βλέπει να τρογόμαστε μεταξύ μας, τι είπε ο Γιαΐρ Λαπίντ παραπάνω, και να τρογόμαστε και με τους Αμερικανούς. Σήμερα τα Ισραηλινά αεροσκάφη πραγματοποίησαν επιδρομή στην πόλη Αλ Άντισα στο νότιο Λίβανο. Οι Ιρανοί με μεταγωγικό αεροσκάφος μετέφεραν στην αεροπορική βάση ΤΑΦ 4 της Συρίας μη επανδρομένα αεροσκάφη Σαχέντ 129, τα οποία θα συναρμολογούνται από τεχνικούς μέσα στη Συρία και στη συνέχεια τα χρησιμοποιεί η Συρία για επιχειρησιακούς σκοπούς. Επίσης η Ζιμπάμπουε, που είναι σε καθεστώς κυρώσεων για τους νόμους που έβγαλε εναντίον των ομοφυλοφίλων νομίζω, είναι σε καθεστώς κυρώσεων, δυτικών κυρώσεων, και αποφάσισε να αγοράσει όπλα από το Ιράν. Η παγίδα των κυρώσεων που σας είπα. Κάντε μάγκα για το Ιράν τώρα. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Μπαχρέιν, Αμπτουλατίφ Μπιν Ρασίντ Αλ Ζαγιάνι, έφτασε στη Δαμασκό για πρώτη φορά μετά το 2011. Συναντήθηκε με τον Άσαντ. Στη συνάντηση συζήτησαν τις διμερείς σχέσεις, τους τρόπους ανάπτυξης της συνεργασίας σε διάφορους τομείς, καθώς και τις προετοιμασίες για την 33η Σύνοδο του Αραβικού Συνδέσμου που θα γίνει στο Μπαχρέιν, στην οποία κάλεσαν και το Σύρο. Σιγά σιγά τον βάζουν ξανά μέσα στην αραβική οικογένεια. Λιβανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Η Γαλλία διαβίβασε στον πρόεδρο του Κοινοβουλίου στη Βηρητό την πρότασή της για κατάπαυση του πυρός μεταξύ του Ισραήλ και της Χεσμολάχ. 9 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης αναγνωρίζουν επί του παρόντος την Παλαιστίνη. 8 από αυτούς το έκαναν πριν την είσοδό του στην Ευρωπαϊκή Ένωση. 9 στους 27. Το Μάρτιο του 2024, η Ισπανία, η Ιρλανδία, Μάλτα και Σλοβενία ανακοίνωσαν ότι συνεργάζονται για να αναγνωρίσουν το Παλαιστινιακό κράτος. 9 και 4, 13. Η αντιπροσωπεία της Χαμάς έφυγε σήμερα από το Κάιρο και είπε ότι θα επιστρέψει. Πήγαν στο Κατάρ, εκεί είναι το πολιτικό του συμβούλιο πιθανόν, και εκεί θα μελετήσουν την αντιπρόταση του Ισραήλ, την οποία τους πιέζει και ο Μπάιντεν, δεχτείτε την, γιατί οι άλλοι λένε ότι αν δεν την δεχτείτε μπήκαμε στη Ράφα. Δεν θα εκβιάζετε μόνο εσείς, εκβιάζουν και αυτοί. Με τους ομήρους εκβιάζουν και αυτοί. Λοιπόν, θα επιστρέψει με απάντηση η αντιπροσωπεία της Χαμάς πήγε στο Κατάρ και θα επιστρέψει στο Κάιρο με την απάντηση. Σύμφωνα με αιγυπτιακές πηγές, η αντιπροσωπεία αναχώρησε από το Κάιρο και θα επιστρέψει με γραπτή απάντηση στην πρόταση. Ο Μπάιντεν ζήτησε από τον Εμμύρη του Κατάρ και τον πρόεδρο της Αιγύπτου, τηλέφωνο τους έκανε, να κάνουν το παν για να εξασφαλίσουν ότι η Χαμάς θα προχωρήσει στην απελευθέρωση ομήρων που κρατά στο πλαίσιο των διαπραγματεύσεων για την κατάπαυση του πυρός. Ανακοίνωσε χθες ο Λευκός Οίκος. Ο Μπάιντεν μίλησε με τον Εμμύρη του Κατάρ, τον Θάνη, και τον πρόεδρο της Αιγύπτου, τον Αλ Σίσι. Για τον Μπάιντεν,
η απελευθέρωση των ομήρων αποτελεί το μοναδικό εμπόδιο στην άμεση κατάπαυση του πυρός. Από την πλευρά του Μπλίνκεν από το Ριάντ είπε ότι ελπίζει ότι η Χαμάς θα δώσει θετική απάντηση στην εξαιρετικά γενναιόδαρη πρόταση από πλευράς του Ισραήλ, έτσι τη χαρακτήρισε κατά την άποψή του. Προβλέπει κατάπαυση του πυρός 40 ημερών και απελευθέρωση χιλιάδων Παλαιστινίων φυλακισμένων με αντάλλαγμα την απελευθέρωση των ομήρων. Τώρα, αν λέει χιλιάδων, σημαίνει ότι θέλουν να απελευθερώσουν όλους τους ομήρους και πιθανόν βάζουν ως κίνητρο στη Χαμάς ότι θα απελευθερώσουν μάλλον όλους τους κρατουμένους. Αλλά μετά, μόνο για 40 μέρες εκεί, κυρία, μετά θα πέσει το... Λοιπόν, ο Μπορέλ δήλωσε ότι, σύμφωνα με το Reuters, στο Ριάντ, όπου γίνεται το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ, δήλωσε ότι αρκετά ευρωπαϊκά κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης αναμένεται να αναγνωρίσουν ένα Παλαιστινιακό κράτος έως το τέλος Μαΐου. Σημαίνει ότι το Μάρτιο Ισπανία, Ιρλανδία, Μάλτα και Σλοβενία ανακοίνωσαν ότι θα εργαστούν από κοινού για την αναγνώριση ενός Παλαιστινιακού κράτους. Από την πλευρά του το Ισραήλ λέει αυτό που κάνετε είναι βραβείο επιβράβευση της τρομοκρατίας. Ο Σάντσεθ, ο Ισπανός Πρωθυπουργός, δήλωσε ότι αναμένει από τη Μαδρίτη να επεκτείνει την αναγνώριση της Παλαιστίνης έως τον Ιούλιο και πιστεύει ότι σύντομα θα υπάρξει μια κρίσιμη μάζα εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης που θα οθήσει αρκετά μέλη να υιοθετήσουν την ίδια θέση. Η Ελλάδα πού βρίσκεται? Έχει αναγνωρίσει η Ελλάδα Παλαιστινιακό κράτος? Να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω, για να μην λέω και μεγάλα λόγια. Λοιπόν, ξέρω ότι έχουμε εδώ αντιπροσωπεία, αλλά δεν σημαίνει ότι έχουμε αναγνωρίσει. Η Κίνα μπαίνει στο παιχνίδι, φιλοξένησε προχτές η Χαμάς με τη Φατάχ. Η Φατάχ είναι η οργάνωση για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης, του Αραφάτ. Με την Χαμάς είναι πλακωμένη. Από το 2007, όταν κέρδισε η Χαμάς τις εκλογές στη Γάζα και εξεδίωξε την Φατάχ. Από τότε είναι στα μαχαίρια. Τους κάλεσε ο Κινέζος στο Πεκίνο και λέει βρείτε τα. Είναι σημαντική κίνηση αυτή. Οι εκπρόσωποι του Παλαιστινιακού Εθνικού Απελευθερωτικού Κινήματος, Φατάχ, και της Ισλαμικής Ομάδας Αντίστασης, Χαμάς, έφτασαν στο Πεκίνο πριν από λίγες μέρες για έναν εμπεριστατωμένο και ειλικρινή διάλογο. Δήλωσε σήμερα, Τρίτη, ο εκπρόσωπος του Κινεζικού Υπουργείου Εξωτερικών, Λιν Τζιάν. Συμφώνησαν να συνεχίσουν την πορεία των συνομιλιών για να επιτευχθεί η υλοποίηση της Παλαιστινιακής αλληλεγγύης και ενότητας σε σύντομο χρονικό διάστημα. Ο Λιν είπε ότι και οι δύο πλευρές ευχαρίστησαν το Πεκίνο για τις προσπάθειές του να προωθήσει την εσωτερική ενότητα των Παλαιστινίων και κατέληξαν σε συμφωνία για περαιτέρω διάλογο. Πάμε, Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ένας τύπος χειριστής συστημάτων πληροφορικής, όχι πληροφοριακών συστημάτων, το σωστό είναι συστήματα πληροφορικής, έπιασε δουλειά για ένα μήνα στην NSA, στην Υπηρεσία Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ. Εκεί λοιπόν μετά από ένα μήνα παραιτήθηκε, λέει, για οικογενειακούς λόγους. Αλλά αυτόν τον μήνα φωτοτύπησε, έκανε κάποιες αντιγραφές, κάποια συστήματα από εκεί μέσα και στη συνέχεια έψαχνε να τα πουλήσει. Και κάποιος του παρουσιάστηκε ως πράκτορας ξένης χώρας, έπεσε στη λούμπα, ζήτησε για αυτά που είχε το ποσό των $85,000. Λέει ο άλλος, βεβαίως, έλα εδώ, τη στείλουν την υπόθεση, τον αρπάζουν. Ο φερόμενος ως πράκτορας ξένης χώρας ήταν από το FBI. Και τώρα έφαγε 12 χρόνια νομίζω. Για να δούμε. 21 χρόνια και 10 μήνες. Τα λάθη πληρώνονται. Σε άλλη χώρα, αν ήταν στη Ρωσία, θα έπεφτε από κανένα παράθυρο. Λοιπόν, το Ισραήλ έχει σημειώσει μετρήσιμη πρόοδο στη διανομή βοήθειας στη Γάζα, είπε ο Άντονι Μπλίνκεν. Ο Αμερικανικός στρατός, η CENTCOM, δημοσίευσε τις πρώτες φωτογραφίες της είδα από την πλωτή εξέδρα που έκαναν. Είπαμε, θα κάνουν μια πλωτή εξέδρα και μια προβλήτα. Όντως είναι εντυπωσιακό αυτό που είδα.
320 εκατομμύρια δολάρια θα ξοδέψουν για αυτήν. Μέλη του Κογκρέσου προειδοποίησαν το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο να μην εκδώσει εντάλματα σύλληψης για Ισραηλινούς αξιωματούχους, γιατί αν γίνει αυτό να ετοιμαστούν για αμερικανικά αντίπεινα. Μέλη του Κογκρέσου ανέφεραν ότι βρίσκονται σε εξέλιξη εργασίες για την νομοθεσία εάν εκδοθούν εντάλματα σύλληψης. Θα βάλουν κυρώσεις. Ο Τραμπ, απευθυνόμενος στους φοιτητές τους Αμερικανούς: σταματήστε τις διαδηλώσεις υπέρ της Παλαιστίνης. 5 μονάδες του Ισραηλινού στρατού παραβίασαν τα ανθρώπινα δικαιώματα ακόμη και πριν από την κλιμάκωση της σύγκρουσης με τη Χαμάς και όχι στη λωρίδα της Γάζας, δήλωσε η εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ. Η εξομάλυνση των σχέσεων μεταξύ Ισραήλ και Σαουδικής Αραβίας θα είναι μια απάντηση στο Ιράν και στη Χαμάς, δήλωσε ο Μπλίνκεν στο Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρο στο Ριάντ. Πρόσθεσε ότι οι εργασίες για την ομαλοποίηση είναι κοντά στην ολοκλήρωση. Θα είναι μια μεγάλη επιτυχία του Ισραήλ εάν εξομαλύνει σχέσεις και ανταλλάξουν πρέσβεις με τη Σαουδική Αραβία. Η Φόντερ Λάιν δεν απέκλεισε την απαγόρευση του TikTok και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είπε μάλιστα, μα εμείς απαγορεύσαμε σε στελέχη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να έχουν αυτή την εφαρμογή στα κινητά τους. Μία μελέτη του American Enterprise Institute εκτιμά ότι οι πραγματικές στρατιωτικές δαπάνες της Κίνας είναι 710 δισεκατομμύρια δολάρια, ενώ η Κίνα τις παρουσιάζει υποτριπλάσιες. Η Κίνα, είδα μία καμπύλη, συνεχίζει να ξεπουλά αμερικανικά ομόλογα. Κάτι λέει αυτό. Ο Xi Jinping σκοπεύει να φέρει μια σφήνα μεταξύ Ευρώπης και Ηνωμένων Πολιτειών, σύμφωνα με το Bloomberg. Το άρθρο αναφέρει ότι η Κίνα έχει προχωρήσει σε διαπραγματεύσεις με την Ευρώπη, στις οποίες είναι έτοιμη να προσφέρει πολύ περισσότερες οικονομικές ευκαιρίες από ό,τι προσφέρουν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Θα γίνουμε πεδίο αντιπαράθεσης της Κίνας και της Αμερικής εμείς στην Ευρώπη. Γιατί δεν υπάρχουν Ευρωπαίοι πολιτικοί, δεν υπάρχει στρατηγική της Ευρώπης. Ο διοικητής του πολεμικού ναυτικού των φρουρών της Επανάστασης, ναύαρχος Αλή Ριζά Τενσκύρη. Η Αμερική δεν έχει θέση στον Περσικό κόλπο. Έχουμε μόνιμη παρουσία στον Περσικό κόλπο. Θα φύγουν οι Βρετανοί, θα φύγουν και οι Αμερικανοί, γιατί οι ξένοι δεν έχουν θέση σε αυτή την περιοχή. Αυτή η περιοχή θα ανήκει σε εμάς και στις μουσουλμανικές χώρες της περιοχής. Η Ουκρανία λαμβάνει ήδη όπλα, ανακοίνωσε η εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου Καρίν Ζαν Πιέρ. Ο Μπάιντεν ανακοίνωσε την έναρξη των παραδόσεων από την περασμένη εβδομάδα. Ήδη πηγαίνουν τα οπλικά συστήματα. Πάμε στο τελευταίο. Wall Street Journal. Η Ρωσία είναι απίθανο να επιτεθεί στο ΝΑΤΟ. Οι στρατηγιστές του ΝΑΤΟ πιστεύουν ότι είναι απίθανο η Ρωσία να εξαπολύσει απευθείας επίθεση σε μια γειτονικό χώρα μέλος της συμμαχίας στο εγγύς μέλλον, γράφει η Wall Street Journal. Έχει και η Ελλάδα, είχαμε από παλιά, ένα όχημα περιεσιολογής Mi-88Α1, αυτό που είναι για να περισυλλέγει άρματα που μένουν στο πεδίο των ασκήσεων ή στο πεδίο της μάχης, τελικά έγινε αυτό περισυλλογή. Το πήραν άφτανδρο οι Ρώσοι και το μεταφέρουν στη Μόσχα στην έκθεση των δυτικών αμυντικών οπλικών συστημάτων που έχουν κάνει στην πλατεία της Μόσχας. Υπάρχει ένας προβληματισμός στην Ουκρανία που θα σταθμεύουν τα F-16 και τα πυρομαχικά τους. Ελλείψη καταφυγίων, τα οποία να είναι ανθεκτικά σε βόμβες, σχεδιάζουν να κάνουν υπόγειους χώρους. Αλλά για να κάνεις υπόγειους χώρους για F-16 χρειάζονται και χρόνος και απίστευτα λεφτά. Πιθανόν σε υπόγεια θα φιλοξενούνται τα πυρομαχικά και λέει τα αεροσκάφη θα τα διασπείρουμε σε διάφορα αεροδρόμια, τόσο ώστε να είναι δύσκολοι οι βομβαρδισμοί τους, ο εντοπισμός και ο βομβαρδισμός τους. Το Βερολίνο παρέδωσε άλλο ένα πακέτο στρατιωτικής βοήθειας στο Κίεβο, 10 οχήματα μάχης Μάρντερ με πυρομαχικά και βλήματα από άρματα Leopard 2, ανακοίνωσε η γερμανική κυβέρνηση. Επίσης έλαβε από τη Γερμανία συστήματα αεράμινας Skynex, πυράβλους για τα συστήματα Iris-T, 30.000 βλήματα για αντιαεροπορικά Τσίτα, 60 κινητήρες για άρματα, 7.500 βλήματα πυροβολικών 155 χιλιοστών και άλλα οπλικά συστήματα και πυρομαχικά. Ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ
επέπληξε τα μέλη της συμμαχίας για αργές προμήθειες όπλων στο Κίεβο και εμάς μας τράβηξε το αυτί. Να σας πω κάτι, βρίσκουν και τα κάνουν. Εάν είχε στείλει η Ελλάδα ντοκουμέντα για την τουρκική απειλή, δεν θα τολμούσε, όχι μόνο δεν θα ζητούσαν όπλα από την Ελλάδα, η Ελλάδα θα πετούσε αλληλεγγύη από τους Νατοικούς και από τους Ευρωπαίους, δώστε ρε κουφάλες σε μένα όπλα γιατί απειλούμε από την Τουρκία και όχι να μας ζητάνε να ξεγυμνοθούμε εμείς για να δώσουμε στην Ουκρανία. Καταλάβατε? Και το κουφάλες δεν είναι βρισιά, μην με κατηγορήσετε ορισμένοι ή ορισμένες ότι βρίζω, δεν. Λοιπόν, κουφάλα είναι σε ένα δένδρο, μια τρύπα. Λοιπόν, η Ουκρανία θα παράγει χιλιάδες drones μεγάλης εμβέλειας το 2024, αναφέρει η Wall Street Journal, επικαλούμενη Ουκρανούς αξιωματούχους. Τεράστιας σημασίας, θα προκαλέσουν πολύ σημαντικές ζημιές στη Ρωσία, πιθανόν αυτό να εννοούσε η Νούλαντ. Financial Times. Οι Ρώσοι ετοιμάζονται για μια μεγάλη επίθεση στα τέλη Μαΐου ή τον Ιούνιο. Η Bild, η γερμανική, οι Ουκρανοί αξιωματικοί φοβούνται ότι οι Ρώσοι θα χτυπήσουν πρώτα στο Χάρκοβο με δύναμη 20 με έως 40.000 στρατιωτών. Οι εξαγωγές από την Ευρώπη στη Ρωσία αυξάνονται ξανά, καταγγέλει η Die Zeit, η γερμανική εφημερίδα. Ο Νίγηρας θέλει οι Ρώσους ειδικούς να εκπαιδεύσουν το στρατό της χώρας και ο Υπουργός Εσωτερικών δηλώνει ότι θα πάρουμε και οπλικά συστήματα από τη Ρωσία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες λένε ότι στις αφρικανικές χώρες απευθυνόμενες, η Ουάσιγκτον προσπαθεί να πείσει τις αφρικανικές χώρες ότι είναι καλύτερα να συνεργαστούν με τη ΣΥΠΑ παρά με τη Ρωσία και την Κίνα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι ο καλύτερος εταίρος για τις αφρικανικές χώρες χωρίς καμία υποχρέωση, δήλωσε η Υπουργός Εμπορίου των ΗΠΑ, Τζίνα Ραϊμόντο, σε συνέντευξη στο CNN. Ταυτόχρονα διαβεβαίωσε ότι η Ουάσιγκτον δεν θα αναγκάσει τις αφρικανικές χώρες με τη βία να πάνε με την Αμερική και να μην πάνε με τη Ρωσία και την Κίνα. Περισσότερες από 40 χώρες έχουν υποβάλει αίτηση για ένταξη στους BRICS εν ώψη της επικείμενης συνόδου κορυφής στη Ρωσία. Το επόμενο βήμα θα είναι η αποδολαριοποίηση που θα είναι σε θέση, λένε, να ανατρέψει και το παγκόσμιο σκηνικό. Είναι σημαντικό θέμα πάντως οι BRICS. Εξελίσσονται σε σημαντικό. 5 ξεκίνησαν και θα πάνε να γίνουν και 50, 100 και τα λοιπά. Είχαμε μία προσβολή με άτακα μες στην Κριμαία. Ο Σεργέη Αξόνοφ, που είναι ο πολιτικός διοικητής της Κριμαίας, που προσαρτήθηκε από τη Ρωσία, δήλωσε στο Telegram, έβαλε μια φωτογραφία από έναν άτακα μες καταρριφθέντα και δεν είπε πόσοι πύραυλοι καταρρίφθηκαν. Είπε πάντως ότι πύραυλοι μακρού βελληνικούς άτακαμες καταρρίφθηκαν πάνω από τη Χερσόνησο της Κριμαίας. Τώρα, με ποιο τρόπο τους κατέρριψαν και πόσους δεν ξέρω, πάντως το γεγονός ότι έγινε επίθεση στην Κριμαία δείχνει ότι ο στόχος είναι και πάλι η Κριμαία, τα έχουμε εξηγήσει αυτά, να μην τα ξαναλέμε. Και πάλι έχουν κάποια εδαφικά κέρδη οι Ρώσοι και στο Χάρκοβο και δυτικά της Αυντέευκα. Να πούμε μόνο τι λέει η αμερικανική, το Institute for the Study of War. Οι ρωσικές δυνάμεις θα συνεχίσουν επιτυχώς να αποκομίζουν τακτική σημασίας κέρδη προς την κατεύθυνση της Αυντέευκα στις ερχόμενες εβδομάδες. Η επόμενη γραμμή αμενωμένων οικισμών στην περιοχή βρίσκεται σε κάποια απόσταση από την Ουκρανική αμυντική γραμμή, στην οποία επιτίθεται οι ρωσικές δυνάμεις από τότε που κατέλαβαν την Αυντέευκα. Τι θέλει να μας πει? Ότι αν τελικώς καταλάβουν ή εγκαταλείψουν οι Ρώσοι την παρούσα γραμμή άμυνας, η επόμενη προς τα πίσω βρίσκεται αρκετά χιλιόμετρα πίσω, που σημαίνει ότι μεταξύ διάστημα θα το καταλάβουν οι ρωσικές δυνάμεις. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Δεν ξεχνάμε, κάνουμε μου αρέσει like, γράφουμε σχόλια άμα κάνουμε κέφι. Μετά πάμε παρακάτω, μπαίνουμε στο περισσότερα, στο συμμετέχω στην Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο, διαβάζουμε τις διακηρύξεις και γράφουμε και το όνομά μας άμα θέλουμε, και πιο κάτω υπάρχουν 2 τρόποι να ενισχύσετε το κανάλι. Λοιπόν, αυτά, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.